Ναι, ο χρόνος είναι ένα μεγάλο θέμα. Πάντα παλεύουμε στον χρόνο και στη θεραπεία. Και μπορώ να σας πω ότι ετοιμάζοντας αυτή την ημερίδα, πραγματικά υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι. Πιο μακριά από το μικρόφωνο. Υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι που θέλαμε να μιλήσουν και πολλούς που αναγκαστήκαμε να περιορίσουμε έτσι τη συμμετοχή τους. Αυτό δείχνει ότι ένας χρόνος τώρα, 1,5 περίπου, υπάρχει πάρα πολύ σιωπή. Υπάρχει φωνές που δεν ακούγονται, γιατί έχουν εγκυβωτιστεί μέσα σε μια κατάσταση τέτοια και αυτό το έδειχνε και η διεργασία της ομάδας μας εκεί στην πρόληψη, στα κέντρα πρόληψης και στα σωματεία, όταν ετοιμάζαμε αυτή την ημερίδα. Λοιπόν, ξεκινάω λίγο πιο με έναν όχι τόσο επιστημονικό στο πεδίο τρόπο. Υπάρχει ένας χώρος, ένας τόπος, πείτε το όπως θέλετε, με παρασιτική λογική και έρμεο ξένης εξάρτησης, όπου οι θεσμοί της οργάνωσης, η διακυβέρνηση και η υλοποίηση αποφάσεων ορίζονται πάντα απ' έξω, όπως οι ουσίες που έρχονται απ' έξω, και από πάνω, όπως οι καινούριες κατευθυντήριες θεραπευτικές εισαγωγικά εντολές. Από ένα συγκεντρωτικό επιτελείο, πείτε το και επιτελικό κράτος, αν θέλετε, όπου όλα καταλήγουν και ορίζονται από ένα πρόσωπο, που τα πάντα γνωρίζει, αλλά στα προβλήματα δεν γνωρίζει τίποτα, και οι κυρώσεις πρόκειται προς τα κάτω, στο σταθμάρχη ή στον επαγγελματία ψυχικής υγείας. Ένας χώρος, ένας τόπος που κυρεύεται και εκμαυλίζεται από τον νεποτισμό, το πελατειακό φεουδαλικό σύστημα και τον κυβερνητικό εξαρτημένο συνδικαλισμό, όπου κλειστές ομάδες ομερτά διατείνονται ότι υπηρετούν το σύγχρονο και ανθρωπιστικό ιδεώδες, αλλά στην ουσία εργαλειοποιούν για σκοπούς αλότριους και ιδιωτελείς τις κοινωνικές ανάγκες. Η διαχείριση ανθρώπων ως πραγμάτων χωρίς όραμα γίνεται καθημερινή επικοινωνία και η επικοινωνία γίνεται εικόνα προπαγάνδας. Εδώ υπάρχει ένας ιστορικός, ο Χουιζίγκα, είχε γράψει ο παιχνιώδης άνθρωπος, που είχε πει ότι όταν οι κοινωνίες παρακμάζουν και τα συστήματα, ο Μεσαίωνας κυριαρχούσε η εικόνα. Μέτρησα αμέτρητα βιντεάκια καθημερινά στον καινούριο οργανισμό, γιατί προφανώς πρέπει να δείξουμε αυτό που δεν υπάρχει. Η διαχείριση λοιπόν ανθρώπων και η επικοινωνία γίνεται εικόνα προπαγάνδας από χαλασμένα και εξαρτημένα μέσα φίλιων και υποτακτικών δυνάμεων. Υπάρχει ένας χώρος που αποανθρωποποιεί τον άνθρωπο πολίτη επαγγελματία εξαρτημένο μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη και τα άβαταρ επικοινωνίας, τα τροφεία και τα κάθε είδους πάθη. Άλλωστε έχει μελετηθεί αυτό που σας είπα για την παρακμή του Μεσαίωνα, ζούμε μια καινούρια παρακμή. Η ποσότητα λοιπόν είναι κυρίαρχη αξία και δυστυχώς η ποιότητα, η ψυχή του τόπου, οι πολίτες, οι εργαζόμενοι, οι μαθητές, οι γονείς, οι επαγγελματίες, οι ευάλωτοι ψυχικά ασθενείς, οι εξαρτημένοι, εξοβελίζονται από τα κοινά και τη λαϊκή συμμετοχή, ενώ ανακαινίζονται κούφιες δομές και νοσοκομεία από τα πακέτα ανάπτυξης, χωρίς ψυχή και γιατρούς. Αλλά μπερδεύτηκα. Μπορώ να σας μπέρδεψα. Γιατί μιλάω? Τώρα μιλάω για την Ελλάδα, για τον ΕΟΠΑΕ. Σκέφτομαι ότι μιλώ και για τα δύο ταυτόχρονα, γιατί υπάρχει μια ταύτιση. Μια αναπαραγωγή της μικρής μέσα στη μεγάλη εικόνα και η μεγάλη εικόνα έτσι φαίνεται από τη μικρή. Σε μια χώρα, σε μια Ελλάδα που παρέδωσε τα κλειδιά στους απ' έξω, στους υπερεθνικούς ηγεμόνες, στους διορισμένους επιτρόπους, σε μια πατρίδα που τους καταργήθηκε το αυτοδιοίκητο εδώ και πολλά χρόνια, τούτη η μεταρρύθμιση του επιτελικού άρπα κόλλα αλλάζει την ψυχική υγεία και την απεξάρτηση. Είναι αυτή η διασπορά στην καθημερινότητα της υγείας και της θεραπείας, της παρασιτικής ιδιωτικής επιχείρησης, που μετατρέπεται η χώρα μας με απικιακές fast-track διαδικασίες. Είναι δυνατόν κυβερνήσεις, όπως και οι πρόσφατοι, που παραχώρησαν και δέχθηκαν την υποδούλωση ενός ολόκληρου πολιτισμού, να δεχτούν ότι ένας πολιτισμός θεραπείας, πρόληψης, αυτενέργειας, αυτοδιαχείρισης και αυτοβοήθειας μπορεί να σώζει τους ανθρώπους? Αλλά λίμωνο να μπορεί να προτείνεται και ως αέρας ελευθερίας και δημοκρατίας. Αυτό τρέμουν λοιπόν οι κάθε λογής εξουσίες. Τις συναθρήσεις του λαού, των πολιτών, την ενότητα, τη συμμετοχή, τη θεραπευτική κοινότητα. Την πρόληψη που είναι ριζωμένη στην κοινότητα, τις πολιτικές μείωσης βλάβης που ξεκίναγαν από κάτω, από τους επαγγελματίες που ήθελαν να κάνουν κάτι διαφορετικό από τα τετριμένα. Τρέμουν ακόμα και τα ονόματα που γεννήθηκαν και φύτρωσαν μέσα στην ψύχα και την ψυχή των κοινωνιών.
Μα δεν είναι καλύτερο, επιτρέψτε μου την ηρωνία, μα δεν είναι καλύτερο από την Αργό, την Ιθάκη, την Ατραπό, τον Ιαννό, το θεραπευτικό πρόγραμμα εφήβων Αθήνα 1. Άλλωστε να αριθμούν μετράμε. Λοιπόν, οι προσπάθειες πρόληψης και θεραπείας στην Ελλάδα είχαν εντοπιότητα. Συνδέθηκαν με το έδαφος, τη γειτονιά, την παραγωγή, τη δημιουργία, την αυτοσύνη, την τοπική και τη συλλογική ιδιοπροσωπία. Συνδέθηκαν και με ανθρώπους, οδυσσείς της ζωής, σε μια Ελλάδα που πάλευε με τους δαίμονες και τις αντιφάσεις της. Αλλά έφτιαχνε παρέα, γειτονιά και ομάδες, κοινότητες για τα εξαρτημένα και πληγωμένα παιδιά της, που δεν θα άφηνε κάποιο μέρος τους να πεθάνει. Ζούμε τα τελευταία χρόνια τον μεγάλο κοινωνικό μετασχηματισμό προς την ιδιώτευση, την απάθεια και τον ατομικισμό. Ενός πολιτισμού που είχε διδάξει τη δημοκρατία, την ελευθερία, τη συλλογική αλληλέγγυα κοινότητα. Και τι κάνουν τώρα? Είτε νεκρώνουν από μέσα μια τύπη δημοκρατία, είτε την πάβουν αυταρχικά, είτε την κάνουν λάστιχο και εργαλείο επιβολής, επιχειρηματικότητας για τα ειδικά συμφέροντα της συμβουλευτικής διαχείρισης των φαρμάκων και των δίθεν δικαιωμάτων. Άλλο τελευταίο φρούτο και αυτό στον οργανισμό μας. Η επίκληση των ανθρώπινων δικαιωμάτων αποκτά νόημα μόνο όταν εφαρμόζεται ολιστικά και με συνέπεια. Όταν χρησιμοποιείται επιλεκτικά, τις περισσότερες φορές μετατρέπεται σε εργαλείο επικοινωνικής διαχείρισης και χειραγώγησης. Έτσι καταλήγει σε ένα ηθικό, άλοθη, βιτρίνα, με επίκεντρο τον άνθρωπο, όπως λέγεται συχνά, και το οποίο συγκαλύπτει μορφές παραβίασης δικαιωμάτων, διάχυτης αυθαιρεσίας και διακρίσεων. Ο θεραπευόμενος τώρα πια προβάλλεται ως φορέας δικαιωμάτων, αλλά ταυτόχρονα ως ευάλωτο άτομο που χρειάζεται φροντίδα πίσω από κλειστές δημόσιες πόρτες. Ο εργαζόμενος αντίθετα αντιμετωπίζεται ως παράγοντας κόστους, που πρέπει να ελεγχθεί, να πειθαρχήσει βία και να παραμείνει ευέλικτος. Το ίδιο σύστημα που μιλά για αξιοπρέπεια του ενός υπονομεύει την αξιοπρέπεια του άλλου. Η επίκληση των δικαιωμάτων τώρα πια λειτουργεί ως ένας ηθικός λόγος, φροντίζουμε τους ευάλωτους, αντιπερισπασμού και ενοχοποίησης. Αποσπά την προσοχή από υλικές συνθήκες μέσα στον οργανισμό, χειραγώγηση, παραβίαση εργασικών δικαιωμάτων, εντατικοποίηση, εργασιακή ανασφάλεια. Έτσι η σύγκρουση μετατρέπεται από πολιτική σε ηθικοπλαστική. Και η παραβίαση δικαιωμάτων, η πραγματική ηθική βλάβη εργαζομένων, οικογενειών και άλλων δικαιολογούνται για το καλό των ανθρώπων που σας δίνουν δουλειά, σε εισαγωγικά. Έχουν υποθεί λόγια αυτά. Η αντίφαση, δικαιώματα προς τα έξω, αυταρχισμός προς τα μέσα δεν είναι ατύχημα. Είναι λειτουργική ιδεολογική πράξη και κεντρικό κυβερνητικό management. Η βιτρίνα των δικαιωμάτων, μάλλον θα προχωρήσω. Ναι, η βιτρίνα των δικαιωμάτων νομιμοποιεί αυτό το σύστημα. Η πειθάρχηση της εργασίας το καθιστά αποτελεσματικό οικονομικά και μετατρέπει το διοικητικό και θεραπευτικό προσωπικό σε αναλώσιμο υλικό. Υπάρχει δηλαδή ένα διπλό μήνυμα συνεχώς και σε έναν οργανισμό που παρεμβαίνει στη φροντίδα της παθολογίας, της εξάρτησης, φανταστείτε η μπερδεμένη και διπλή επικοινωνία είναι από τα πρωταρχικά ζητήματα και σημεία που τη δημιουργούν και τη συντηρούν. Θα ήταν απλά αστείο ότι σε έναν οργανισμό απεξάρτησης έχουμε πληθώρα διπλών μηνυμάτων. Αυτό δείχνει και την ελαφρότητα με την οποία αυτή η αντιμεταρρύθμιση έχει δημιουργηθεί, αλλά και την αλαζονία, έτσι, μιας νεοθεραπευτικού τύπου εξουσίας. Πες μου αν τελειώσω. Δεν θέλω να σας πάρω και πολύ χρόνο. Λοιπόν, θα τελειώσω λίγο με σουρεαλισμό, υπερεαλισμό της εποχής μας. Το πιο σουρεαλιστικό λοιπόν απ' όλα, αλλά εξίσου επικίνδυνο, είναι η σημειολογία που ζούμε το τελευταίο χρόνο. Οι συμβολισμοί είναι αμήλικτοι. Το ανθρωπάκι ρέπλικα της τεχνητής νοημοσύνης σε διαφημιστικό σποτάκι του νέου οργανισμού έλεγε σε ανθρώπους που ουσιαστικά νιώθουν μια ψυχική απόσταση από το ίδιο το υλικό του σώμα. Έλεγε λοιπόν, και έχουν πληγεί βάναυσα το σώμα και στην ψυχή τους, έλεγε πόσο χαμένο ήταν το ανθρωπάκι ρέπλικα στην προηγούμενη αμαρτωλή εποχή, όπου οι οργανισμοί που υπήρχαν, οι οποίοι βέβαια είχαν πετύχει ένα πεδίο και μια αυθεντική οριζόντια επικοινωνία, στη βάση. Έλεγε ότι πόσο χαμένο ήταν.
Η σιγουριά τώρα που αυτό το βιντεάκι είχε από κάτω ήταν ότι ο εκφωνητής έλεγε για πρώτη φορά όλες οι εξαρτήσεις σε έναν οργανισμό. Είναι εκπληκτικό, δηλαδή το θεώρησα υπέροχο. Δηλαδή αυτό, τέτοια ας πούμε αληθινή ανάγνωση της αυτοαναφοράς ενός οργανισμού δεν έχει ξαναγίνει. Λοιπόν, εξαρτήσεις εξουσίας, μικροσυμφερόντων, πελατειακές, συνδικαλιστικές, οικονομικές σχέσεις εταιριών, μεσαζόντων, κομματικές παρεμβάσεις και κάθε είδους ημετέρων. Θα τελειώσω εδώ γιατί θα ήθελα να μιλήσω η κοινότητα στο τέλος και προσπαθώ να εξοικονομήσω και εγώ χρόνο για όλους μας. Ευχαριστώ πολύ.